Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην συνάντηση αυτή κορυφής, θα έλεγα, μεταξύ των αρχηγών των δύο μεγάλων κομμάτων, του κυρίου Αβέροφ Νεοφύτου, πρόεδρου του Δημοκρατικού Συναγερμού. Καλησπέρα, κύριε Νεοφύτου. Καλησπέρα. Του κυρίου Άντρου Κυπριανού, Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ. Καλησπέρα, κύριε Κυπριανού. Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε σε μια φουρτούνα. Είναι οι καραβοκύριδες των δύο μεγάλων καραβιών. Θα τους ρωτήσουμε τι θα κάνουν για να περάσουμε αυτή τη φουρτούνα και για να παραδώσουμε τις επόμενες γενιές σε ένα απάνεμο λιμάνι. Είναι το λιμάνι αυτό η Ευρώπη? Ποια Ευρώπη θέλουμε, κύριε Νεοφύτου? Δεν υπάρχει δίλημμα με ή χωρίς την Ευρώπη. Το μέλλον μας είναι ευρωπαϊκό. Σε σύγκριση με οποιαδήποτε άλλη χώρα ή ένωση κρατών, η Ευρώπη είναι καλύτερη. Υπάρχουν περιθώρια να γίνει ακόμα καλύτερη? Βεβαίως. Και πρέπει να εργαστούμε για να φτιάξουμε μια καλύτερη Ευρώπη. Ποια Ευρώπη θέλουμε λοιπόν εμείς ως αριστερά? Θέλουμε την Ευρώπη εκείνη η οποία θα προωθεί την ειρήνη. Πρέπει να είναι σεβαστό το δικαίωμα των κυρίαρχων λαών να αποφασίζουν για το μέλλον το οποίο ήδη επιθυμούν και επιδιώκουν, καθώς επίσης και για την ηγεσία την οποία θέλουν. Μια Ευρώπη που να είναι ανταγωνιστική, που να δημιουργεί κίνητρα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, στην έρευνα ανάπτυξη, να μπορεί να ενισχύει οικονομικά την επιχειρηματικότητα και διαμέσου της επιχειρηματικότητας να δημιουργούμε θέσεις εργασίας. Συμφωνούμε ότι θα πρέπει να δούμε πώς χειριζόμαστε τα θέματα της οικονομίας και ότι θα πρέπει να γίνει πιο ανταγωνιστική η οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ερώτημα είναι πώς το επιδιώκουμε αυτό και προς όφελος ποιον θα συμβάλλουμε έτσι ώστε η οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης να λειτουργήσει πιο αποτελεσματικά. Δημιουργήσαμε μια επίπλαστη ευμάρεια και το λογαριασμό τον δώσαμε σε εσάς. Είναι η ώρα να διορθώσουμε τα λάθη μας. Είναι η ώρα η δική μου γενιά και μεγαλύτερες γενιές που σας φόρτωσαν τα χρέη να κάνουμε τις δικές μας θυσίες για να δημιουργήσουμε μέλλον και ελπίδα για εσάς. Και να ακολουθηθεί μια άλλη πολιτική από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία να δώσει έμφαση στα ζητήματα ανάπτυξης. Με τη λιτότητα, τις περικοπές, τις ιδιωτικοποιήσεις, δεν έρχεται η ανάπτυξη. Το Κυπριακό, την ανόρθωση της οικονομίας και την ενέργεια. Αυτά είναι τα μεγάλα ζητήματα που δημιουργούν ελπίδα και προοπτική για τον τόπο μας. Για πρώτη φορά στην Ευρώπη θέτουν ως θέμα υψής της προτεραιότητας το θέμα ενέργειας. Θέλουν την απεξάρτηση της Ευρώπης από μονοπωλιακές πηγές. Θέλουν εναλλακτικές πηγές φυσικού αερίου. Άρα η Κύπρος προσφέρεται. Και μια ενωμένη Κύπρος προσφέρεται διπλά και τριπλά. Είμαστε σε μια κρίσιμη και καθοριστική φάση σε ό,τι αφορά το Κυπριακό. Επιχειρούμε να συνεργαστούμε με τα τουρκοκυπριακά πολιτικά κόμματα για να λύσουμε το Κυπριακό. Γιατί πέραν από τα όσα έχει αναφέρει ο κύριος Νεοφύτου, με τα οποία συμφωνώ, θεωρώ ότι υπάρχει ακόμα ένας επιπρόσθετος λόγος, γιατί πρέπει τώρα να λυθεί το Κυπριακό. Είναι η μόνη μας ελπίδα να ξεφύγουμε από την δεινή οικονομική κατάσταση στην οποία έχουμε περιέλθει. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Μας επηρεάζει λοιπόν το πώς εξελίσσεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και εμάς εδώ στην Κύπρο, γι' αυτό θα πρέπει να έχουμε άποψη και να τη διατυπώνουμε. Με το κινητό του τηλέφωνο και την ηλεκτρονική του ταυτότητα να ψηφίζει. Αυτή την Κύπρο θέλει. Η αρμόδια υπηρεσία, η οποία δεν είναι αγγελική, μας λένε ότι εάν θα προχωρήσουμε σε αυτήν την διαδικασία, με τα δεδομένα τα οποία έχουμε σε ό,τι αφορά το σύστημα μας, το ηλεκτρονικό στο κρατικό τομέα αυτή τη στιγμή, δεν μπορούμε να εγγυηθούμε την ασφάλεια του συστήματος. Οριζόντια ψηφοφορία. Υπέρμαχος της οριζόντιας ψηφοφορίας. Το κόμμα μου εδώ και 12 χρόνια κατέθεσε πρόταση στη Βουλή για την οριζόντια ψηφοφορία. Και αν είμαι ψηφοφόρος δεν μπορώ να διανοηθώ πώς θα μπορούσα να υποστηρίξω δύο άτομα τα οποία έχουν εκ διαμέτρου αντίθετες απόψεις. Είτε θα υποστηρίξω μια συγκεκριμένη πολιτική για να οδηγηθούν τα πράγματα προς μια κατεύθυνση, ή θα ψηφίσω με κάποια άλλα κριτήρια. Από την ψήφο μας και τη συμμετοχή μας θα εξαρτηθεί. Αν εγκρίνουμε την πορεία που έχει πάρει η χώρα, εμείς κρίνουμε ότι είναι μια πορεία προς τη σταθεροποίηση. Η αποχή
Απλώς δίνει την ευκαιρία σε κάποιους άλλους να επιβάλλουν τις δικές τους πολιτικές. Δεν είναι λύση. Και οι δυο μας βλέπουμε ως το μόνο μέλλον μας το ευρωπαϊκό.